υπαλλήλου για τα παιδιά πρόσφυγες στο Υπουργείο Υγείας για τα θύματα αλλά και τους θύτες, το Υπουργείο Ψηφιακής Διακυβέρνησης για τα πρωτόκολλα, το Υπουργείο Τουρισμού, διότι και εκεί δυστυχώς έχουμε κρούσματα, και το Υπουργείο Ανάπτυξης, που αφορά όχι μόνο τα παιδιά καταναλωτές, αλλά μας ενδιαφέρει, γιατί μέσα από το Υπουργείο Ανάπτυξης πετυχαίνουμε και τη συνεργασία του ιδιωτικού τομέα. Επιχειρήσεις στο πλαίσιο της εταιρικής κοινωνικής ευθύνης στηρίζουν πρωτοβουλίες όπως είναι η δική μας για την ενημέρωση και ευαισθητοποίηση. Mm-hmm. Σε αυτό το πλαίσιο, λοιπόν, τον τελευταίο 1,5 χρόνο με εντολή Πρωθυπουργού, δουλεύουμε πολύ εντατικά με τα συγκεκριμένα Υπουργεία. Έχουμε ήδη φέρει ευεργετικές διατάξεις στη Βουλή, όπως το Ειδικό Ποινικό Μητρό που ψηφίστηκε μόλις πριν από μία εβδομάδα. Τι σημαίνει αυτό? Σημαίνει ότι όλοι όσοι είτε εργάζονται είτε ως εθελοντές βρίσκονται σε χώρους που είναι τα παιδιά μας, θα πρέπει να έχουν προσκομίσει ειδικό ποινικό μητρό που να λέει ότι δεν έχουν εις βάρος τους αδικήματα κατά της γεννητήσιας αξιοπρέπειας παιδιών. Αυτό και πολλά άλλα μέτρα είναι ουσιαστικό να περάσουν από το Ελληνικό Κοινοβούλιο, γιατί μόνο έτσι θα μπορέσουμε να είμαστε αποτελεσματικοί στην αποστολή μας. Θα σας φέρω ένα παράδειγμα. Είδαμε την υπόθεση της 12χρονης, η οποία κατέθεσε στο Τμήμα Ανηλίκων, στη συνέχεια ξανακατέθεσε, μετά κατέθεσε στην εισαγγελία. Θα την καλέσουν φυσικά και από τις κοινωνικές υπηρεσίες να καταθέσει, και ένα παιδί μέσω όρος στην περιφέρεια καταθέτει 14 φορές. Αυτή είναι μια διαδικασία που επανατραυματίζει το παιδί. Εμείς τι λέμε μέσα από το Εθνικό Σχέδιο Δράσης? Να δημιουργούμε τώρα, ήδη το δουλεύουμε, ένα ενιαίο πρωτόκολλο διαχείρισης κρουσμάτων, που σημαίνει ότι οι εμπλεκόμενες υπηρεσίες δεν λειτουργούν αυτόνομα, δεν λειτουργούν ανεξάρτητα, λειτουργούν ενιαία, συντονισμένα, ώστε να γίνει μία και μόνη δικανική εξέταση του παιδιού, το οποίο δεν θα χρειαστεί να παραστεί στο δικαστήριο. Επίσης, μια άλλη πολιτική, υπάρχει μεγάλη ευαισθησία και είναι και πολύ ευαίσθητα αυτού του είδους τα ζητήματα, έτσι, με πολλές παρενέργειες, με πολλές αρμονικές συνιστώσεις, τις οποίες πρέπει να λαμβάνουμε υπόψη μας. Και εδώ βλέπουμε ότι η πρωτοβουλία σας είναι προς την θετική κατεύθυνση για να ελαφρυνθεί όλη αυτή η ψυχολογία του ανηλίκου. Στόχος μας είναι να διευκολύνουμε πρωτίστως το παιδί, έπειτα όμως θεσμικά οφείλουμε να διευκολύνουμε και τις υπηρεσίες να κάνουν τη δουλειά τους καλύτερα. Mm-hmm. Προς το συμφέρον του παιδιού, με φιλικές προς το παιδί διαδικασίες. Και όλα όσα προτείνουμε στο πλαίσιο του Εθνικού Σχεδίου Δράσης είναι ζητήματα τα οποία έχουμε προσυμφωνήσει με τους αρμόδιους φορείς που δουλεύουν στην κατεύθυνση της παιδικής προστασίας. Μάλιστα, τα Υπουργεία έχουν εντάξει στον ετήσιο προγραμματισμό τους από το 2021 για το 22 συγκεκριμένες πολιτικές και έτσι συνεχίζεται. Το Εθνικό Σχέδιο Δράσης ήρθε στη Βουλή μέσα στο Νοέμβριο. Συζητήθηκε από όλα τα κόμματα και καταθέθηκαν προτάσεις από όλα τα κόμματα. Επίσης, μπήκε σε δημόσια διαβούλευση, που και εκεί έχουμε σχόλια από πολίτες και φορείς. Θα επεξεργαζόμαστε και μέσα στο Δεκέμβριο θα ανακοινωθεί στο σύνολό του. Κυρία Ράπτη, υπάρχει σύμπνοια από όλες τις πτέρυγες από όλα τα κόμματα στο θέμα αυτό? Υπάρχει, γιατί είναι ανάγκη να κινηθούμε ομαδικά. Πρέπει μαζί, όλοι μαζί. Mm-hmm. Όλοι μαζί πρέπει να είμαστε μία γροθιά. Η πολιτεία με όλους τους φορείς για να μπορέσουμε να είμαστε αποτελεσματικοί. Και προσωπικά ως επικεφαλής του Εθνικού Σχεδίου Δράσης είμαι ανοιχτή σε όλες τις προτάσεις που έχουν κατατεθεί από τα κόμματα και θα εντάξουμε όσο το δυνατόν περισσότερες, γιατί σε αυτή την κατεύθυνση πρέπει να είμαστε μία γροθιά για να μπορέσουμε να καταπολεμήσουμε την παιδική σεξουαλική κακοποίηση. Έτσι λοιπόν, προχωράμε. Οι πολιτικές έρχονται, τις συζητάμε, τις εμπλουτίζουμε και εν τέλει τις ψηφίζουμε και τις παρακολουθούμε στην υλοποίησή τους. Θέλω να αναφερθώ, αν μου επιτρέπετε, σε άλλη μια ευεργετική διάταξη που φιλοδοξούμε να φέρουμε και είναι ουσιαστικά ένα οριζόντιο διυπουργικό μέτρο και αφορά στον υπεύθυνο παιδικής προστασίας. Ποιος είναι αυτός? Είναι ο άνθρωπος που θα βρίσκεται σε κάθε χώρο με παιδιά, στο σχολείο, στην πρωτοβάθμια φροντίδα υγείας, στον αθλητισμό, στον πολιτισμό, στα ιδρύματα. Και το πρόσωπό του, το όνομά του θα είναι γνωστό στα παιδιά, ώστε αν κάτι συμβεί εκείνα να ξέρουν ότι μπορούν να απευθυνθούν σε αυτόν τον άνθρωπο για να πάρουν βοήθεια. Αλλά ταυτόχρονα και εκείνος θα είναι εκπαιδευμένος για να μπορεί να κάνει πρώιμη διάγνωση και εντοπισμό ενός περιστατικού. Ξέρετε γιατί το λέω αυτό? Σήμερα ένα στα πέντε παιδιά στην Ευρώπη πέφτει θύμα κάποιας μορφής σεξουαλικής κακοποίησης. Στην Ελλάδα το ποσοστό ανέρχεται στο 16%. Οι δράστες στη συγκεκριμένη μορφή κακοποίηση σεξουαλική. Είναι μικρότερο το ποσοστό στην Ελλάδα, κυρία Ράπτη? Λίγο μικρότερο. Λίγο μικρότερο. Είναι το 16%. Όμως οι δράστες είναι από το οικείο περιβάλλον τις περισσότερες φορές. Και αυτό είναι ένα ιδιαίτερο χαρακτηριστικό στη συγκεκριμένη
κακοποίησης. Γιατί οι γονείς συνήθως ανησυχούν για πρόσωπα που δεν γνωρίζουν. Εδώ όμως βλέπουμε ότι ο ύποπτος μπορεί να είναι ο παππούς, ο θείος, ο ξάδελφος, ο δάσκαλος, ο προπονητής, ο κολλητός του μπαμπά ή της μαμάς. Κάποιες φορές είναι και ο ίδιος ο πατέρας. Εδώ δηλαδή είναι δύσκολο για ένα παιδί που έχει ανάμεικτα συναισθήματα, μπορεί να αγαπάει και να εμπιστεύεται τον συγκεκριμένο άνθρωπο, αλλά ταυτόχρονα δέχεται μια κακοποιητική συμπεριφορά που δεν τη θέλει, είναι δύσκολο να μιλήσει. Και εν τέλει, μόλις 2% παιδιά βρίσκουν τη δύναμη να σπάσουν τη σιωπή τους και να αποκαλύψουν αυτό που συμβαίνει. Άρα, εμείς μέσα από τον υπεύθυνο παιδικής προστασίας, που θα βρίσκεται κοντά στη παιδιά, θα κάνουμε πρώιμο εντοπισμό. Δηλαδή, θα είναι σε θέση, θα έχει τη γνώση και την εκπαίδευση ο άνθρωπος αυτός να δει ποιες συμπεριφορές είναι ύποπτες. Παράδειγμα, τα δώρα. Τα δώρα είναι μια ύποπτη συμπεριφορά. Ένα παιδί όταν λαμβάνει τακτικά δώρα από ένα συγκεκριμένο άνθρωπο, αυτό είναι ύποπτο, γιατί αυτός μπορεί να θέλει να το καλοπιάσει και να κερδίσει την εύνοιά του και στη συνέχεια να ζητήσει αντάλλαγμα για τα δώρα που προσφέρει. Το δεύτερο μπορεί να είναι τα μυστικά. Ένα παιδί που γίνεται εσωστρεφές, που κλείνεται στον εαυτό του, που έχει μυστικά με ενήλικες. Με έναν ενήλικα δεν πρέπει ένα παιδί να έχει μυστικό, και αν αυτό το μυστικό είναι καλό ή κακό, θα πρέπει να μπορεί να το διερευνήσει κάποιος. Πότε είναι κακό ένα μυστικό? Όταν κάνει το παιδί να νιώσει άβολα, αμήχανα, όταν δημιουργεί στο παιδί ντροπή, ενοχή, φόβο. Άρα, εμείς θέλουμε ανθρώπους που να έχουν την κατάρτιση, ακόμα και από μια ζωγραφιά, να καταλάβουν ότι ένα παιδί έχει πέσει θύμα σεξουαλικής κακοποίησης και ταυτόχρονα να ξέρουν πώς να αντιμετωπίσουν το παιδί, να ξέρουν πώς να δρομολογήσουν και όλες τις διαδικασίες προς τη δικαιοσύνη. Είναι μια ολιστική είναι κομβικό αυτό το σημείο που θέτετε, κυρία Ράπτη, γιατί πολλές φορές υπάρχει ένα αρχικό σοκ όταν υποπέσει κάτι στην αντίληψή μας, όταν δεν έχουμε εξειδίκευση, όταν δεν έχουμε ενημέρωση, όταν δεν έχουμε κατευθυντήριες γραμμές, όταν δεν έχουμε, αν θέλετε, πρωτόκολλα για να ακολουθήσουμε, και μεσολαβεί ένα χρονικό διάστημα που πολλές φορές είναι και μεγάλο μέχρι να αντιμετωπιστεί το πρόβλημα, αλλά αυτό το διάστημα είναι και κρίσιμο ταυτόχρονα. Έχετε δίκιο. Και εδώ τώρα θα ήθελα να επισημάνω την ανάγκη του Εθνικού Αρχείου Καταγραφής και Επιτήρησης Κρουσμάτων, γιατί σήμερα χάνονται πάρα πολλά περιστατικά. Πώς χάνονται? Αφενός μεν γιατί φοβόμαστε να αποκαλύψουμε κάτι, γιατί μπορεί να μην είμαστε σίγουροι και να φοβόμαστε να κατηγορήσουμε κάποιον που μπορεί να μην ευθύνεται. Εμείς πάντα μεταφέρουμε αυτό που βλέπουμε στο παιδί ή μεταφέρουμε αυτό που μας καταθέτει το παιδί. Όμως για σκεφτείτε περιπτώσεις που μπορεί ένα παιδί να έχει φτάσει με τους γονείς του σε ένα κέντρο υγείας και να διαπιστωθεί ότι είχε σεξουαλική παρενόχληση. Όμως οι γονείς να μην επιλέξουν να πάνε στην εισαγγελία, να πάνε στην αστυνομία και έτσι το περιστατικό να χαθεί. Αυτό όμως είναι λάθος για δύο λόγους. Πρώτον, γιατί μετά να απομακρύνουμε εμείς το παιδί μας από αυτόν που θεωρούμε ότι μπορεί να είναι ο δράστης, ή ακόμα και αν δεν ξέρουμε ποιος είναι, να προστατεύσουμε το παιδί μας. Ο άλλος εκεί ο δράστης είναι εξωελεύθερος και μπορεί να παρενοχλήσει άλλα παιδιά. Ταυτόχρονα, δεν γίνονται όλες οι απαραίτητες ενέργειες προς το παιδί, ψυχολογικής υποστήριξης, για να ξεπεράσει το περιστατικό. Εμείς τι λέμε με το Αρχείο Καταγραφής και Επιτήρησης Κρουσμάτων? Αφενός με τα καταγράφουμε, ξέρουμε και τις απλές αναφορές για συγκεκριμένους ανθρώπους, ώστε όταν θα έχουμε μια καταγγελία να μπορούμε να ανατρέξουμε, να δούμε αν υπάρχουν περισσότερα στοιχεία εις βάρος του δράστη, ώστε να δρομολογηθεί ανάλογα και η υπόθεση του από τη δικαιοσύνη, αλλά ταυτόχρονα μας δίνει την πολυτέλεια να παρακολουθούμε το περιστατικό και να ξέρουμε τι βήματα έγιναν, από ποιες υπηρεσίες, πώς είναι σήμερα το παιδί, είναι καλά, τι παραπάνω χρειάζεται να κάνουμε. Είναι ουσιαστικά μια υπεύθυνη στάση αντιμετώπισης του φαινομένου. Και μάλιστα μέσα από αυτό το σύστημα ίσως μας κάνει να κάνουμε και έναν επαναπροσδιορισμό, όταν βλέπουμε ίσως και τι λάθη έγιναν σε κάποια διερεύνηση ή ποιες ανεπάρκειες μπορεί να έχουν εμφανιστεί ώστε να διορθωθούν. Έτσι. Έτσι, να σας πω ότι ήδη από το 2013 που ξεκίνησε η καμπάνια ενημέρωσης και ευαισθητοποίησης μέσα από το Συμβούλιο της Ευρώπης, με τον κανόνα του εσώρουχου, αρχίσαμε να ερχόμενοι αντιμέτωποι με το φαινόμενο, αρχίσαμε να εντοπίζουμε κενά, δυσλειτουργίες. Έτσι λοιπόν συντάξαμε το Εθνικό Σχέδιο Δράσης, παρουσιάζοντας τον Πρωθυπουργό τα κενά και τις συστημικές δυσλειτουργίες, πήραμε εντολή να δουλέψουμε για να τις διορθώσουμε, για να τις θεραπεύσουμε, και μετά από πολύτιμη και πολύμηνη, θα έλεγα, συνεργασία με τους αρμόδιους φορείς, καταλήξαμε στις συγκεκριμένες πολιτικές, στις οποίες είμαστε σύμφωνοι με τους φορείς. Και αυτές ξεκινάμε και δουλεύουμε εντατικά. Η διάρκεια του Εθνικού Σχεδίου Δράσης είναι 5 χρόνια. Εμείς όμως ήδη, πριν καν ξεκινήσει
της υλοποίησή του, φέρνουμε τις διατάξεις του στη Βουλή και τις ψηφίζουμε. Είναι μια δυναμική διαδικασία. Θα συνεχίσει αυτό το Εθνικό Σχέδιο Δράσης να εμπλουτίζεται όπου χρειάζεται για να είναι πιο αποτελεσματικό για την προστασία των παιδιών μας. Ναι, και συνεχώς είμαι βέβαιος, νομίζω το έχουμε δει και στην εξέλιξη, αυτό το σχέδιο συνεχώς να επικαιροποιείται. Έτσι, αυτό θα γίνεται. Είναι μια δυναμική διαδικασία. Όπου χρειάζεται θα εμπλουτίζεται, θα το παρακολουθούμε, θα υπάρχει αξιολόγηση, θα ανακοινώνονται όλα τα βήματα και όλες οι πολιτικές και θα συνεχίζουμε το ίδιο αφοσιωμένοι, όπως κάναμε μέχρι σήμερα, να δουλεύουμε για την υλοποίησή του. Έχουν γίνει σημαντικά βήματα σε πολλές κατευθύνσεις. Το ζητούμενο τώρα είναι να σπάσει η σιωπή. Και η σιωπή δεν θα σπάσει μόνο από τα παιδιά. Νομίζω ότι είναι πιο δύσκολο από τα παιδιά, ίσως από εμάς τους μεγάλους πρέπει περισσότερο. Εμείς οφείλουμε να βοηθήσουμε τα παιδιά όταν υποψιαζόμαστε κάτι, να βρεθούμε κοντά στο παιδί, να μιλήσουμε με το παιδί, να το καθησυχάσουμε και να το διαβεβαιώσουμε ότι θα ασχοληθούμε με το θέμα και θα το βοηθήσουμε. Υπήρξαν παιδιά που πήγαν στη μαμά και η μαμά που πήρε το παιδί. Υπήρξαν παιδιά που πήγαν στη δασκάλα και η δασκάλα δεν έδωσε την προσοχή που έπρεπε. Οφείλουμε όλοι οι ενήλικες να σταθούμε δίπλα στα παιδιά. Δεν είμαστε ειδικοί, αλλά μπορούμε να επικοινωνήσουμε με έναν ειδικό που θα μας δώσει τις απαραίτητες κατευθύνσεις. Και κουβεντιάζοντας με το παιδί, το Συμβούλιο της Ευρώπης μας λέει ότι μπορούμε να ρωτήσουμε τι έγινε, πότε έγινε, με ποιον έγινε, αλλά δεν επιτρέπεται να ρωτήσουμε γιατί έγινε, διότι στο ερώτημα γιατί, το παιδί θα ντραπεί, θα κλειστεί στον εαυτό του και δεν θα μας αποκαλύψει όλα όσα έχουν συμβεί. Άρα είναι καλό να μην βγάλουμε βιαστικά συμπεράσματα, να μην δείξουμε την ταραχή μας, απλά να σκύψουμε πάνω στο παιδί, να το ακούσουμε, να νιώσει ότι έχει ένα σύμμαχο, έναν άνθρωπο που είναι εκεί για να το βοηθήσει. Και καλό είναι να παροτρύνουμε τα παιδιά να επιλέγουν να μιλούν σε πρόσωπα του δικτύου της ασφάλειάς τους, είτε μέσα στο σπίτι, δηλαδή αν κάτι συμβεί έξω από το σπίτι, μπορεί να πάει στον μπαμπά, στη μαμά, στη γιαγιά να μιλήσει. Αν όμως κάτι συμβαίνει μέσα στο σπίτι, επειδή αντιλαμβάνεστε ότι το παιδί δεν θα μπορέσει να πάρει βοήθεια από εκεί, εδώ περιπτώσεις που ο μπαμπάς ήταν ο δράστης, η μαμά ήταν θύμα ενδοοικογενειακής βίας και δεν μπορούσε να βοηθήσει το παιδί. Άρα, καλό είναι να έχει τη δυνατότητα να απευθυνθεί και στη δασκάλα ή σε έναν αστυνομικό προκειμένου να πάρει βοήθεια. Και θα πρέπει έτσι σε μια υπεύθυνη, θα έλεγα, στάση και ως γονείς να απευθυνόμαστε στους ειδικούς, αλλά να λαμβάνουμε και εμείς, αν θέλετε, να έχουμε τον τρόπο και την διάθεση, να λαμβάνουμε και εμείς γνώση, να αναζητούμε εξειδικευμένες πληροφορίες για το πώς θα προσεγγίσουμε το παιδί μας, για το πώς θα προσεγγίσουμε το παιδί που έχει ανάγκη, είτε ως εκπαιδευτικοί είτε ως γονείς. Ναι, οι γονείς μπορούν να απευθυνθούν στο site μας, λέγεται 1 στα 5, να το επισκεφτούν, να βρουν εκεί όλο το ενημερωτικό υλικό, να δουν βιντεάκια που μπορούν να παρακολουθήσουν μαζί με το παιδί, ώστε να έχουν και εκείνη μια ενημέρωση, αλλά ταυτόχρονα και τα παιδιά τους να μάθουν όλους τους χρήσιμους κανόνες, όπως είναι ο κανόνας του εσόδοχου. Κυρία Ράπτη, πότε άδειγμα είναι καλό και πότε κακό. Κυρία Ράπτη, έχουμε δει ότι χρησιμοποιείται ένα πάρα πολύ χρήσιμο εργαλείο, που είναι οι ιστορίες κινουμένων σχεδίων. Έχετε αυτή την τελευταία, η δύναμη της Βερονίκης. Η δύναμη της Βερονίκης θα κυκλοφορήσει πολύ σύντομα. Πρωταγωνίστρια είναι μία μαθήτρια σε αναπηρικό αμαξίδιο, η οποία δέχεται σεξουαλική παρενόχληση από έναν άγνωστο στον αθλητικό χώρο. Επιλέγει μαζί με τους φίλους της να απευθυνθεί σε ένα αστυνομικό τμήμα για να πάρει βοήθεια και ουσιαστικά δίνουμε αυτή τη διέξοδο στο παιδί, ότι πάντα ένας αστυνομικός είναι εκεί για να το βοηθήσει και να το προστατεύσει. Έχουμε στην ελληνική αστυνομία κάποια εξειδίκευση στον χώρο αυτόν? Έχουμε αστυνομικούς που εκπαιδεύονται σε αυτό το χώρο? Βεβαίως. Πέρα από τα τμήματα ανηλίκων που κάνουν εξαιρετική δουλειά, αλλά και τα νέα γραφεία που ανακοινώθηκαν από τον αρχηγό της ελληνικής αστυνομίας με πρωτοβουλία του Υπουργού Προστασίας του Πολίτη, τα γραφεία προστασίας ανηλίκων, ταυτόχρονα να σας πω ότι ήδη το χειμώνα που πέρασε, επειδή συμμετείχα και εγώ προσωπικά σε επιμορφωτικά σεμινάρια που αφορούσαν αστυνομικούς σε όλη την Ελλάδα, σε γραφεία. Ξέρετε, εμάς μας ενδιαφέρει και εδώ στην περιφέρεια, έτσι, τι γίνεται στην αστυνομική διεύθυνση Ξάνθης, ας πούμε. Ναι. Ενημερώνονται και επιμορφώνονται οι αστυνομικοί από όλη την Ελλάδα για αυτά τα θέματα για να είναι σε θέση να τα χειριστούν. Ναι, γιατί καταλαβαίνετε και στις επαρχιακές πόλεις, στις περιφερειακές πόλεις, στις μικρότερες πόλεις, τα πράγματα μπορεί να είναι ακόμα πιο δύσκολα.
Το καταλαβαίνω, γιατί είναι πιο δύσκολο εκεί να μιλήσουν. Στην κλειστή κοινωνία, στην πιο μικρή κοινωνία, επειδή φοβούνται το στιγματισμό, δεν αποκαλύπτουν αυτό που μπορεί να έχει συμβεί και ίσως και οι μεγάλοι πιο εύκολα το συγκαλύπτουν. Mm-hmm. Όμως φροντίζουμε εμείς μέσα από το προσωπικό της ελληνικής αστυνομίας να υπάρχει κατάρτιση, ώστε να ξέρουν πώς να χειριστούν αυτά τα περιστατικά και να καθοδηγήσουν σωστά. Και τα παιδιά, αλλά και τους γονείς. Να σας πω ότι προβλέπεται η εκπαίδευση όλων όσοι βρίσκονται κοντά σε παιδιά, η εκπαίδευση των επαγγελματιών, όλων των επαγγελματιών, των υπηρεσιών που έρχονται σε επαφή με παιδιά, και για την πρόληψη και για την αναγνώριση και για την αντιμετώπιση της σεξουαλικής κακοποίησης και εκμετάλλευσης. Ετοιμάζουμε καθολικά σχήματα εκπαίδευσής τους, οδηγίες με εγχειρίδια καθοδήγησης και βεβαίως εκπαιδευτικό υλικό αναφορικά με τον εντοπισμό και τη διαχείριση αυτών των περιστατικών σεξουαλικής κακοποίησης ανηλίκων. Ναι, γιατί και στον ιδιωτικό τομέα υπάρχουν πάρα πολλά επαγγέλματα που σχετίζονται με παιδιά, από βιβλιοπωλεία, εγώ θα σας έλεγα, μέχρι και παιδότοπους, μέχρι και ιδιωτικά νηπιαγωγεία ή σχολεία, μέχρι και χώρες στους οποίους έρχονται και παίζουν τα παιδιά. Πρέπει σε όλο αυτό το προσωπικό που δραστηριοποιείται γύρω από τα παιδιά να υπάρχει μια ενημέρωση. Όχι μόνο ενημέρωση, πέρα από την ενημέρωση που φροντίζουμε να φτάσει, το πιο σημαντικό είναι το ειδικό ποινικό μητρό που σας ανέφερα νωρίτερα, γιατί όλοι, mm-hmm. όσοι είτε εργάζονται είτε όσοι εθελοντές βρίσκονται κοντά στα παιδιά μας, θα έχουν ελεγχθεί. Γιατί ξέρετε, αυτοί οι άνθρωποι επιδιώκουν να βρίσκονται σε χώρους με παιδιά. Ναι. Τώρα αυτό δεν θα μπορεί πλέον να το έχουμε δει και από την πρακτική. Θα τους απομακρύνουμε και έτσι τα παιδιά μας θα είναι προστατευμένα. Ταυτόχρονα όμως βάζουμε και στα παιδιά κανόνες να ξέρουν τα όρια τους, ώστε ένα παιδί 4, 5, 6 ετών να ξέρει ότι κανείς δεν επιτρέπεται να το αγγίξει στην περιοχή που βρίσκεται το εσωρουχό του. Και αν κάποιος επιδιώξει, θα πρέπει να πει όχι, όχι με τίποτα. Και το επόμενο βήμα να ενημερώσει ένα μεγάλο που εμπιστεύεται. Αυτά νωρίτερα τα παιδιά δεν τα ήξεραν, ούτε εμείς τα ξέραμε όταν ήμασταν παιδιά. Έτσι, ναι. Τώρα όμως που υπάρχει αυτή η ενημέρωση, που υπάρχει αυτή η αφύπνιση, τα παιδιά ανταποκρίνονται, τα παιδιά μιλούν γιατί ξέρουν ότι δεν ευθύνονται και έτσι πολύ περισσότερα περιστατικά φτάνουν στα τμήματα ανηλίκων, στο στάδιο της παρενόχλησης. Και αυτό νιώθω ότι είναι μία νίκη της καμπάνιας μας και της ενημέρωσης, γιατί παιδιά καταθέτουν ότι ο συγκεκριμένος άνθρωπος έκανε το κακό άγγιγμα και γι' αυτό απομακρύνθηκαν, και στο ερώτημα της αστυνομικού, πού το ξέρεις το κακό άγγιγμα, η απάντηση είναι: το ξέρω από τη νίκη ή από το δεύτερο, που είναι οι πρωταγωνιστές της ιστορίας κινουμένων σχεδίων. Ναι, πόσο συγκινητικό είναι αυτό που μπαίνει έτσι λιθαράκι. Ναι, πραγματικά. Κυρία Ράπτη, σας ευχαριστούμε για την επικοινωνία μας. Σας είμαστε πραγματικά υπόχρεοι εδώ ως Ξάνθη, ως Δήμος Ξάνθης, ως τοπική κοινωνία, γιατί αυτή η ενημέρωση είναι σημαντική και πολύ θα θέλαμε, θα το κάνουμε διαμέσου του Αντιδημάρχου, του κυρίου Φανουράκη, να σας έχουμε σύντομα με δράσεις εδώ στην Ξάνθη. Βεβαίως, με χαρά να πω ότι η κοινωνία της Ξάνθης έχει δείξει μεγάλη πεστινότητα απέναντι στην ενημέρωση και την ευαισθητοποίηση γύρω από το συγκεκριμένο θέμα από την πρώτη στιγμή, από το 2013 που ξεκινούσε η καμπάνια. Θυμάμαι ότι είχε προετοιμαστεί και άρμα στο καρναβάλι της Ξάνθης προκειμένου να περάσουν με όμορφο, ευχάριστο, ψυχολογικό τρόπο τα χρήσιμα μηνύματα για την προστασία των παιδιών. Εμείς ως καμπάνια νιώθουμε ευγνωμοσύνη απέναντι σε εσάς και στο ζήλο που έχετε επιδείξει να προστατεύσετε τα παιδιά. Σας ευχαριστούμε και είμαστε πάντα στη διάθεσή σας. Να είστε καλά, καλή σας ημέρα. Καλή σας μέρα, καλή συνέχεια. Γεια σας. Κυρίες και κύριοι, τα νέα της πόλης. Ακούσαμε την κυρία Έλενα Ράπτη, εθνικό συντονιστής για την παιδική κακοποίηση, με απόφαση του Πρωθυπουργού που δημοσιεύεται στην εφημερίδα της κυβέρνησης. Ανατίθενται καθήκοντα εθνικού συντονιστή για την πρόληψη και την αντιμετώπιση σεξουαλικής κακοποίησης και εκμετάλλευσης ανηλίκων. Τη θέση του εθνικού συντονιστή προβλέπει τροπολογία που κατατέθηκε στο ασφαλιστικό νομοσχέδιο της κυβέρνησης που ψηφίζεται στη Βουλή. Με βάση τη διάταξη, καθήκοντα εθνικού συντονιστή ανατίθενται σε πρόσωπο εγνωσμένου κύρους ιδιαίτερης εμπειρίας σε δράσεις αντιμετώπισης της σεξουαλικής κακοποίησης και εκμετάλλευσης ανηλίκων. Το πρόσωπο αυτό είναι η βουλευτής της Νέας Δημοκρατίας Έλενα Ράπτη, πρόσωπο με ιδιαίτερη εμπειρία στο θέμα των δικαιωμάτων και των ανηλίκων, με θητεία που θα εκτείνεται ως το 2027, ακούσατε και την κυρία Ράπτη, είναι ο προγραμματισμός πενταετής για τις δράσεις
αυτές. Η κυρία Ράπτη, που είναι και μέλος στην κοινοβουλευτική συνέλευση του Συμβουλίου της Ευρώπης και του Δικτύου Κοινοβουλευτικών για τον τερματισμό της παιδικής σεξουαλικής κακοποίησης. Ανέλαβε λοιπόν το συντονισμό της καμπάνιας 1 στα 5, είναι η προηγούμενη καμπάνια από το 2010 μέχρι το 2015, για τον τερματισμό της παιδικής σεξουαλικής κακοποίησης του Συμβουλίου της Ευρώπης στην Ελλάδα το 2013. Τα νέα της πόλης, στην όμορφη πόλη, στο δημοτικό ραδιόφωνο στους 89 και 9, με τη βοήθεια του Χρήστου Τζανίδη που ρυθμίζει τον ήχο, κάνουμε ένα μικρό διάλειμμα και επανερχόμαστε. Δημοτικό ραδιόφωνο Ξάνθης, όμορφη πόλη.